Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε που ήρθατε. Ο Γιώργος Κοροπούλης, εγώ είμαι ο Κύριος Σωσαρής. Δεχτήκαμε με μεγάλη ευχαρίστηση την πρόσκληση της Σοφίας για αυτή τη συνομιλία, γιατί συνεργαζόμαστε εδώ και αρκετόν καιρό. Ο Κοροπούλης είναι συγγραφέας και εγώ εικαστικός. Βέβαια η ιδέα πάντα στη συνεργασία μου δεν ήταν να εικονογραφήσω κάτι του Κοροπούλη εκτός από μια παρέκκληση που έκανα, αλλά να λειτουργήσουμε συμπληρωματικά, όπως έλεγε ο Λέσινγκ, ότι η ποίηση είναι η τέχνη του χρόνου και η εικασία είναι η τέχνη του χώρου, εκ παραλλήλου να μπορέσουμε ο ένας να αναγνώσουμε τη δουλειά του άλλου και ταυτόχρονα να κάνουμε τη μια να εικονίζεται και την άλλη να μιλά. Ξεκινώντας ήθελα να πω ότι ως κεντρικό παράδειγμα της νεωτερικότητας που επισημαίνει την ανάγκη της χρήσης του κειμένου από την εικόνα σαν προϋπόθεση, ήταν το μεγάλο γυαλί, αυτό το κανονιστικό έργο της νεωτερικότητας του Μαρσέλ Ντισάμ. Ελπίζω να λειτουργήσει το PowerPoint από εδώ. Πήγα από την ανάπτυξη. Λοιπόν, το μεγάλο γυαλί εδώ είναι στο φυσικό του χώρο, είναι στο Μουσείο της Φιλαδέλφειας και είχε παρακαλέσει, και όλα το λέω για όσους τους ξενίζει η εικόνα, γιατί δεν τη βλέπουν συχνά, είχε παρακαλέσει να ανοίξετε αυτό το παράθυρο, και είναι ένα παράδοξο από την απέξω μεριά, γιατί είναι το μόνο παράθυρο που υπάρχει για να βλέπει κανένας το συντριβάνι. Το λέω γιατί έχει σχέση με την ιστορία. Σε αυτό το σημείο ο Ντισάμ είχε κάνει μια κριτική, όπου είχε αναδείξει ένα δίδυμο του δημιουργού και του θεατή που δεν του άρεσε, θεωρούσε ότι προκαλούσε έναν απεγκεφαλισμό, με ακούτε, με την έννοια ότι ο δημιουργός, τον οποίον εκριτήκαρε ο Ντισάμ, είχε στόχο τον αμφιβληστροειδή του θεατή και την πρόκληση ενός αμφιβληστροειδικού ειδονισμού. Ο ίδιος δε ήταν ένας οσφρητικός αυνανιστής, όπως τον έλεγε, γιατί τότε διαλύαν με νεύτη τις μπογιές και ήταν κοινός τόπος ότι ο μεγάλος ζωγράφος είναι συνέχεια μεθά με τον νεύτη. Λοιπόν, για να φτιάξει αυτό το πράγμα, επειδή δεν υπήρχε το κείμενο, το κατασκεύασε το κείμενο. Και εκ παραλλήλου θεώρησε ότι μαζί με τη θέαση ήταν απαραίτητη και η ανάγνωση του πράσινου κουτιού που περιείχε τις σημειώσεις του και μια δεκασέλιδη ιστορία που αφηγεί αυτό τον ασύμπτωτο έρωτα της νύφης με τους μνηστήρες της. Εγκαθιδρύεται το λοιπόν, όπως επισημαίνεται ο Τζάσπερ Τζόουνς αργότερα στην νεκρολογία που έγραψε, μια άλλη σχέση για αυτό το αντικείμενο που είναι το έργο τέχνης. Η σχέση αυτή είναι ότι αποκαθίσταται η όραση, με τη σχέση της αποκαθιστά η όραση τη σχέση της με την νόηση. Και αυτό γίνεται ακριβώς γιατί η εικόνα προϋποθέτει ένα κείμενο. Πολύ αργότερα η Σβετλάνα Άλπερς, η ιστορικός της τέχνης, έγραψε για μια διχοτομία η οποία επισυμβαίνει όταν αρχίζει η φλαμανδική τέχνη να έρχεται στο προσκήνιο και η τέχνη της αναγέννησης, που είναι προϊόν ενός κειμενικού, όπως τον είπε, πολιτισμού, δηλαδή ενός πολιτισμού που προϋποθέτει καταρχήν το κείμενο και από την άλλη μετά την απέτηση εικόνα να διαβάζεται σαν κείμενο, ενώ
η φλαμανδική τέχνη με τις νεκρές φύσεις, με την απόδοση μέσω του λαντού της υφής των αντικειμένων κτλ. Και κατ' επέκταση της ονειρόξεως της αποκτησιμότητας αυτών των ακριβών και πολύτιμων αντικειμένων, εγκαθιστά αυτό το οποίο μέσω του Duchamp έχουμε ξανασυναντήσει στη νεότερη εποχή σαν μια δυσθυμία απέναντι στην μονοδιάστατη θέαση. Θα πάω σε ένα δεύτερο έργο της πιο σύγχρονης εποχής, για το οποίο θα σας πω και ένα μικρό ανέκδοτο, γιατί τον είχα συναντήσει τον Μάριο Μέρς όταν ήρθε στην Αθήνα και το είχαμε κουβεντιάσει. Το έργο αυτό είναι το Solitario Solitare και το έφερα να το δείτε ακριβώς γιατί χωρίς να το επιδιώξει ο Μάριο Μέρς ενσωματώνει ένα κείμενο. Ποιο ήταν αυτό το κείμενο? Καταρχήν το ίδιο το έργο ξεκινά από την ανάγνωση. Η θέασή του σε εξαναγκάζει να διαβάσεις τα γράμματα που βρίσκονται μέσα σε αυτή την κατσαρόλα. Είναι γράμματα μενέων, τα οποία επιπλέουν πάνω σε φύλλα κεριού. Και έχουν τη λέξη Solitario Solidale. Αυτό ήταν ένα σύνθημα του Μάη του 1968 και το έργο είναι του 1968 και ο Μάριο Μέρς, ευαισθητοποιημένος από την εξέγερση του Μάη, υιοθέτησε ένα σύνθημα της πεσημιστικής μαρξιστικής νεολαίας των Παρισίων, ήταν ένα πρόσκαιρο γκρουπούσκουλο που είχε γράψει στον τοίχο Solitario Solidale. Ως εντύ όλα καλά, ο Μάριο Μέρς νόμισε ότι αυτό το σύνθημα μόνος αλληλέγγυος είχε ένα υπαρξιακό βάρος φοβερό, το υιοθέτησε και το έκαμε ένα έργο. Το ενδιαφέρον είναι γιατί το έκαμε έτσι το έργο, που είναι η απέτηση της ανάγνωσης. Το έκαμε από τύχη. Δηλαδή η κατσαρόλα αυτή που χρησιμοποιείται για να ψήνει ροφούς, τη χρησιμοποίησε από τύχη. Οι μαρξιστές, οι γενές μαρξίστ πεσημίστ των Παρισίων υιοθέτησαν αυτό το σύνθημα από την τελευταία φράση του διηγήματος του Αλμπέρ Καμί, ο Ιωνάς ή το Ατελιέ. Αναφερόταν σε έναν ζωγράφο, ο οποίος ζωγράφος κάποια στιγμή απελπισμένος από την κοινωνικότητα και την πληθώρα των ανθρώπων που εισέρεαν στο εργαστήριό του, αποσύρθηκε στο πατάρι του. Πήρε ένα καμιαβάτσο, έσβησε το φως, αποφασισμένος να ζωγραφίσει κάτι το οποίο θα άλλαζε το σύμπαν. Μετά από μέρες, αφού αρνιόταν πλέον να φάει το πιάτο που του έφερνε η γυναίκα του, τον ανέσυραν από το πατάρι η μηχανή και βγάλαν και τον πίνακα. Ο πίνακας ήταν ολόλευκος, εκτός από το κέντρο που είχε γράψει με κάτι μικρά γράμματα Solitario. Δεν ήταν όμως σίγουρος ο φίλος του ότι έγραφε Solitario, γιατί θα μπορούσε να είναι και Solidale, που σημαίνει αλληλέγγυος. Έγραψε μόνος αλληλέγγυος. Έτσι ο Μάριο Μέρς, χωρίς να το ξέρει, είχε ένα κείμενο πίσω του που αφορούσε έναν ζωγράφο, και παρά το ότι η ερμηνεία του έργου του είναι ότι ο ζωγράφος, ο καλλιτέχνης αισθάνεται μόνος, αλλά είναι αλληλέγγυος με αυτούς που αλλάζουν τον κόσμο, έρχεται μέσα από ένα κείμενο, μια ιστορία. Αυτό το πράγμα έτσι για μένα τεράστιο ενδιαφέρον, γιατί επαληθεύει την κρίση, καταρχήν την Duchamp και βεβαίως τη δική μου ανάγκη, λόγω του ότι εγώ είμαι ένα απολύθωμα του τερού, η ανάγνωση των έργων τέχνης είναι κάτι το οποίο κάνω by default. Θεωρώ ότι πρέπει να βρω κάποια ερίσματα μέσα στο σύγχρονο πολιτισμό που να κάνουν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Σε αυτό το σημείο η μικρή εισαγωγή τελειώνει και ήθελα να αναφερθώ πια
στο χρονικό της σχέσης μου με τον κύριο Κοροπούλη. Με το αίρισμα του πολιτισμού που λέγαμε. Το αίρισμα του πολιτισμού ως κείμενο και ως βούληση. Και ως παράσταση. Λοιπόν, η σχέση μου με τον κύριο Κοροπούλη ξεκίνησε μέσω του κυρίου Πετσόπουλου, ο οποίος μου παρήγγειλε ένα εξώφυλλο για τον κύριο Κοροπούλη, μια ποιητική συλλογή, η οποία ονομαζόταν «Το Τρίτον από της Αληθείας». Οφείλω να ομολογήσω, μπορεί να μην το ξέρει αυτό ο Γιώργος, αλλά αρνήθηκα να διαβάσω το βιβλίο. Και είπα ότι εγώ θα κάνω ένα εξώφυλλο που θα διαβάζει το βιβλίο, όχι εγώ. Και ο μόνος τρόπος να κάνω ένα εξώφυλλο που να διαβάζει το βιβλίο ήταν να μετρήσω ακριβώς την έκταση του εξωφύλλου, να τη διαιρέσω σε 3 μέρη, ήταν 35 εκατοστά, και ακριβώς στο 1/3 τράβηξα μια γραμμή, κλείνοντας λίγο το μάτι στον site του Όμπλη, που ήταν πολύφερνος στην εποχή που το έφτιαξε αυτό ο κύριος Κοροπούλης, και έκανα το πρώτο εξώφυλλο. Από τότε πέρα η σχέση μας άλλαξε. Και η σχέση αυτή άλλαξε επειδή άρχισα να διαβάζω τα βιβλία του. Κατάλαβα όμως γρήγορα ότι αυτό ήταν μία παγίδα, διότι διάβασα τον Γιωβάνη και σαγηνεύτηκα από ένα ποίημα του κ. Κοροπούλη, το οποίο θα μας επιτρέψει ο κ. Κοροπούλης να σας το απαγγείλω. Και επομένως το εξώφυλλο αυτό δεν έχει το γύρισμα της πλάτης προς το κείμενο, αλλά πέφτει στην αμαρτία και στον πειρασμό της εικονογράφησης. Το ποίημα αυτό λέει, διαβάζεις κάθε βράδυ εφημερίδα. Διάβαζες. Θες να το λέω? Ναι, πες το, δεν βλέπω. Ούτε εγώ τα βλέπω. Διάβαζες κάθε βράδυ εφημερίδα. Άστο θα το πω. Μετά την καταστροφή της ανθομιλιστροϊδικής τέχνης υπάρχουν. Λοιπόν, εξ όσων μπορώ να μαντέψω από αυτή την διαβιέστατη εικόνα, λέει, διάβαζες κάθε βράδυ εφημερίδα. Ποτέ δεν ήταν είδηση η ζωή σου. Τα νέα θα σου γράψω απόψε. Σίδα χλωμό και όλοι φροντίζαν να σε ντύσουν. Σαν να είχε τελειώσει μια παρτίδα, μαζεύανε τα πράγματα οι δικοί σου. Ήταν και να γύρισεις στην πατρίδα. Στη σάλα περίμεναμε μαζί σου και ακούγαμε που χάραζε η μέρα και λιώναν οι νυφάδες στον αέρα. Κοντά μας είχες μείνει όλο το βράδυ και έλεγα θα αναβάλεις το ταξίδι. Μα ξάφνου ήσουν εκεί σαν το σημάδι που μένει όταν χαθεί το δαχτυλίδι. Όφεν και το εξώφυλλο. Αυτό είναι το αθέατο κομμάτι του εξωφύλλου, είναι το αυτή. Και τα προηγούμενα είναι αυτά. Αυτή ήταν η αμαρτία μου η εικονογραφική. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι το εξώφυλλο έχει ενδιαφέρον αν το τύπωνε καλύτερα και ο κύριος Πετσόπουλος ατυχήσαν. Ακολούθησε το «Ουκέ στην Όδε» που ήταν μια παραγγελία του Κοροπούλη από το Μέγαρο. Από ένα φίλο μου ήταν. Από ένα φίλο του για ένα μικρό ορατόριο, τι ήταν? Το ορατόριο υποτίθεται. Ήταν, αλλά και ο Ιωσήφ Παπαδάτος λέγεται συνθέτης, πολύ καλός κατά τη γνώμη μου, είμαστε συνομήλικοι. Δεν θα τον έχετε πιθανότητα να ακούσει, γιατί κάνει αυτό το είδος μουσικής που δεν έχει και μεγάλη απήχηση. Είχε κάνει τη διδακτορική του στον Ξενάκη, ας πούμε, και ακολούθησε μια πορεία ανάμεσα στον Ξενάκη και στον ύστερο 12ο οικισμό. Με λαμπρά εμπορικά και αποτελέσματα, πήδησαν από τη σκηνή, σκίζαν τα ρούχα τους, γινόταν ένα χαμός. Αυτός όμως τότε μου είχε παραγγείλει ένα πράγμα το οποίο θεωρητικά θα ήταν ορατόριο. Έκατσα και έγραψα ένα, επειδή το πρώτο θρησκευτικό δράμα που παίχτηκε ποτέ στη Δύση, περί τα τέλη, δεν θυμάμαι, του 9ου αιώνα νομίζω, ήταν το Κβέμ Κβερίτης, τι να ζητείτε δηλαδή, που είναι από το Ευαγγέλιο που ακούμε το βράδυ της Ανάστασης, που λέει τι να ζητείτε ήσουν τον αυτό, ουκέ στην Όδε. Μια και τελειώνουμε την ιστορία με τα ορατόρια κάτι αιώνες μετά, είπα να το ονομάσουμε το ουκέ στην Όδε, είναι η απάντηση. Και παραγγέλθηκε ένα εξώφυλλο στον Κύριο, το οποίο ήταν μεγάλο βέβαια, αυτή είναι η δεύτερη εκδοχή. Δηλαδή στην πρώτη εκδοχή που είχα δει, εγώ κάλυπτο όλο το εξώφυλλο.
Τέλος πάντων, δεν το φτιάξα, το είχα φτιάξει 14 χρονών αυτό το σχολείο, αλλά η έρημος αυτή μου φαινόταν πολύ ενδιαφέρουσα για το ΟΚΕ στην ΟΔΕ. Οπότε νομίζω ότι εκμεταλλεύτηκα τον Κοροπούλη στο ότι ο τίτλος, ενώ το ορατόριο δεν ήταν αυτό, ο τίτλος παρέπεμπε και έκανε ευανάγνωστη αυτή την εικόνα μιας έρημης, ας πούμε, ενός έρημου ορίζοντα. Στη συνέχεια, Λοιπόν, όχι, κάτι. Τώρα. εδώ μπορούμε να κάνουμε... Τώρα θα με συγχωρείτε να πάρω εγώ λίγο τον λόγο. Αν και θα μπορούσαμε να αφήσουμε τον κύριο να μιλάει επί ώρα, τώρα παρακολουθείτε σε μια πολύ έντονη σύνοψη, πράγματα που εγώ τα άκουγα επί χρόνια βέβαια. Θα μιλήσω για 2 λεπτά επί του προσωπικού που λέγαμε βαγιάς συνελεύσεις. Στο πρώτο βιβλίο που αναφέρει ο κύκλος, το Τρίτον από τις Αληθείες, το οποίο στο πλαίσιο των μονίμως λογίων αναφορών αναφέρεται στο μύθο της πολιτείας του Πλάτωνα, έτσι, και στη γενική πραγμάτευση του καλλιτεχνικού ζητήματος που λέει ότι έτσι κι αλλιώς η πραγματικότητα ίδια είναι μίμησης της ιδεατής πραγματικότητας της πρότυπης. Άρα κάποιος που αποφασίζει να κάνει ένα έργο τέχνης. Εντάξει, δεν ξέρω να μιλάω. Δεν έκανα εγώ τίποτε, μόνο. Είναι φοβερό όταν δεν μιλάς σιγά στις καταστροφές. Τώρα πώς θα γίνει. Ας το σβηστώ, θα κινηθούμε στο Μα ημίφος. πρέπει να μας κινηματογραφούν. Λοιπόν, λέει λοιπόν ο Πλάτων πριν τις καταρρεύσεις ότι κάποιος που αποφασίζει να κάνει έργο τέχνης, συνεπώς, είναι είδωλα ειδωλοποιών, δηλαδή κάποιος είναι τα είδωλα των ειδώλων. Και επομένως απέχει 3 σκαλιά από την αλήθεια. Έξω και ο τίτλος Τρίτον από τις Αληθείες. Το εικαστικό προϋπήρχε λοιπόν εκεί μέσα, ας πούμε, ως αίτημα και αναφορά. Όμως αυτό το βιβλίο για μένα ξεκίνησε με ένα κομμάτι που ήταν ένα εντελώς έτσι, σχεδόν εφηβικό κομμάτι που λεγόταν το πνεύμα της ποδήλιας και που ήταν μια αναφορά στους φίλους μου. Τότε είχαμε φτιάξει 3 χρόνια, 4 πριν, μια ομάδα στην οδοδιατρική, όπου έχω σπουδάσει εξού και η συνεργασία με τον κύριο που είναι γιατρός. Και τη λέγαμε ομάδα φοιτητών οδοδιατρικής. Βγάζαμε και ένα περιοδικό το σύμπτωμα. Και κάποια στιγμή αυτό διελύθη όπως διαλύονταν τότε όλα αυτά τα συλλογικά μορφώματα. Παραδόξως όμως οι τότε φίλοι μου μείνανε φίλοι μου έκτοτε. Από τον Παντελή τον Μπουκάλα που ήταν και το επίκεντρο της προσπάθειας και με τον οποίο είμαστε φίλοι 40 χρόνια, μέχρι και λαμπρές επιτυχίες στο κυβερνητικό πεδίο όπως ήταν ο Νίκος Οξυδάκης. Εξού και τώρα ανέλαβε το ευρωπαϊκές υποθέσεις και τα λοιπά, προπονημένος από τότε. Και διάφορα άλλα παιδιά τα οποία τα ακολούθησαν το οδοδιατρικό βίο, αλλά με τους οποίους εξακολουθούμε να βρισκόμαστε όσο μπορούμε συχνότερα και κυρίως να παραμένουμε άρρηκτα και αδιατάρακτα αγαπημένοι. Δεν μου άρεσε καθόλου το ότι όλο αυτό το σκορποχώρι προέκυψε τότε και ο καθένας πήρε δικό του δρόμο. Και το θέμα, αυτό ήταν περίπου το θέμα του πρώτου τρίτου του βιβλίου. Το οποίο όμως από ό,τι φαίνεται, δεν το ήξερα και εγώ γιατί εκ των υστέρων συνειδητοποιούμε τι τελικά είναι αυτό που μας αφορά. Μάλλον θα πρέπει να ήταν ένα μοτίβο πολύ βασικό για μένα. Ας το πούμε κωδικογραφώντας το μοτίβο των φίλων. Εντάξει. Μόλις αναφέρει το κυβερνητικό στέλεχος, καλώς όρισες. Ήταν λοιπόν ένα θέμα το οποίο έκτοτε συνέχισε να επιμένει μετασχηματιζόμενο. Κυρίως όμως φαίνεται ότι αποτελούσε μια ανάγκη πέραν του κειμένου. Δηλαδή μια ανάγκη να είμαι σε επαφή με ανθρώπους και να μαθαίνω από αυτούς τους ανθρώπους. Να έχω σχέσεις φιλίες και μαθητείας με την ίδια κίνηση. Διότι πολύ λίγα πράγματα ήξερα, αλλά πάρα πολλά είχα την τύχη να μάθω καθοδόν διαπλεκόμενος, αλλά όχι με την κακή έννοια, με τους φίλους μου και με τη δική τους δουλειά. Κίνηση φιλίας ήταν από τον Σταύρο, τον οποίο είχα γνωρίσει μέσω του Παντελή, που ήταν ο μόνιμος διορθωτής των εκδόσεων Άγρα, και του Διονύση Καψάλη, που ήταν ο πρώτος συγγραφέας των εκδόσεων Άγρα και κολλητός φίλος και των δύο προηγουμένων.
είχα γνωρίσει τον Σταύρο και είναι φιλίε του ότι μου έβγαλε το πρώιμο βιβλίο, δεν είναι αυτό που λέμε τώρα. Ένα που είχε πάει και βρει χασαπόχαρτο στη Βαρβάκη Αγορά και το τήληξε χασαπόχαρτο. Και το έβγαλε κάνοντα πιθανόν και μια σοβαρή πρωτοποίηση, θα μου το πώ πρέπει να είναι εξή το περιεχόμενο των βιβλίων. Κίνηση φιλία φαντάζομαι ότι ήταν και τότε απευθύνθηκε στον Κύριλλο για το εξώφυλλο. Από αυτό όμω προέκυψε κάτι από αυτά τα οποία τη σημαδεύουν τη ζωή σου και την αλλάζουν. Διότι επί 30 χρόνια, πέρα από ότι μου έχει κυλήσει στο μυαλό με τον Μαρσέλ Ντισάν, οδηγώντας με σε απόγνωση και στο να γράφω οδές κατά περιπτώσεις, όπως όλοι οι φίλοι μου Λισάν, που μου αρέσει ο Ντισάν. Και τα δίχως όλα και στο γελίο γυρακίσει, ποιος μπορεί να το κολλήσει. Να παίρνει μια μακρά σάγκα για τον Κύριλλο και τον Μαρσέλ Ντισάν. Παρ' όλα αυτά όμως επρόκειτο για μια διαρκή διάνοιξη οριζόντων. Δηλαδή αυτά τα πράγματα εγώ δεν τα ήξερα. Και άρχισα να τα μαθαίνω καθοδόν και να ανακαλύπτω πρώτα απ' όλα το πόσο ουσιώδες ήταν το υποτίθεται τότε ξεπερασμένο διακύβευμα του μοντερνισμού. Διότι σας θυμίζω ότι αυτό το πράγμα γίνει το 1987. Είμαστε λοιπόν 2 χρόνια. Εάν αισθανθείτε ότι κάποιος από τους 2 χιλιαροί περισσότερο από όσο ήδη φοβόσασταν, θα μας διακόπτετε έτσι. Αυτό είναι το 87. Υπολογίστε το 85 είναι το γενέθλιο έτος του lifestyle στην Ελλάδα, διότι κυκλοφορεί το κλικ και το πρώτο τεύχος της ελληνικής έκδοσης του Playboy. Μετά από 4 χρόνια θα εμφανιστούν ιδιωτικοί σταθμοί και θα καταρρεύσει το τείχος. Θα ξεκινήσει λοιπόν μια αφήγηση περί της κατάρρευσης της ιστορίας, της κατάρρευσης των μεγάλων αφηγήσεων και φυσικά μεταξύ όλων αυτών και της κατάρρευσης του μοντερνισμού αιτήματος και στο ανοιγόμαστε στα αχανή, αναξιολόγητα και ισοτιμημένα σε κάθε τους έκφραση πελάγη του μεταμοντερνισμού. Μία υπόθεση εργασίας που είχα κάνει εγώ ψάχνοντας ακόμη μόνος μου ήταν ότι ήξερα τουλάχιστον μία εκδοχή μοντερνισμού η οποία δεν θύμιζε σε τίποτα αυτό που καταλαβαίνω νομίζω μοντερνισμό και ενώ το ρώσικο μοντερνισμό του 20. Και δεύτερον, ότι δεν μου φαινόταν ότι έχει τελειώσει το αίτημα. Και ξαφνικά εμφανίστηκε ο Κύριλλος μέσω 3 εξωφύλων που θα μπορούσε να μην είχαν γίνει, να έχει απευθυνθεί ο Σταύρος Ρογό στο Χατζημιχάλη. Δεν έπρεπε να έχουμε πει τίποτα ποτέ. Ή ξέρω εγώ σε κάποιον άλλο. Έτυχε να αναφερθεί στον Κύριο και έτυχε ο Κύριλλος να έχει αυτές τις αναστήσεις που μόλις σας περιέγραψε πολύ αναλυτικά. Και ξαφνικά αρχίζει ένα πράγμα στο οποίο εγώ μαθαίνω. Και επομένως, μια και γενικά δεν συνηθίζουμε τις δημόσιες παρουσίες, την τελευταία μας την έχουμε κάνει πριν από 15 χρόνια και ήμασταν και εντελώς μεθυσμένοι, οπότε δεν την πολύ θυμάμαι. Να το γράψει η Σοφία, όμως κάπου την έτσι τότε η Σοφία, με τον Κωνσταντή. Κάπου την έχω, ναι. Σε ευχαριστώ Σοφία, πρόσεχε να καταστρέψεις. Ξεκίνησε μια ιστορία η οποία εμένα με μάθαινε συνεχώς πράγματα. Οπότε χρησιμοποιώ, δράτομαι που λένε της ευκαιρίας, για να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου. Την ευγνωμοσύνη μου σε όλους τους φίλους μου, παρόντες ή δυστυχώς απόντες, όχι επειδή δεν μπόρεσαν να έρθουν εδώ πέρα, αλλά επειδή κάποιοι από αυτούς πλέον δεν βρίσκονται εν ζωή, όπως μόλις πρόσφατα ο Δημήτρης Αρμάνος. Και να πω ότι δεν ξέρω όταν έρθει η ώρα του απολογισμού αν θα έχω κάνει κάτι που θα είναι στοιχειοδός προκοπής, αν είναι όμως, το οφείλω σε αυτή τη διαρκή συνομιλία. Η οποία τώρα, για να επανέλθουμε στα PowerPoint, ο τίτλος στην αρχή να σας πω ότι είναι ένα ακόμη από τα καλαμπούρια που χαρακτηρίζουν ως γνωστόν ο Κύριλλος, όπως ίσως καταλάβατε από την προφορά του, είναι από την Κύπρο. Και αποφασίσαμε ότι κάποια στιγμή, τώρα πλέον, θα φτιάξω ένα βιβλίο το οποίο θα εκτιλήσει με μια εναλλαγή εικόνων και κειμένων τα ίχνη αυτής της 30ετούς συμπόρευσης. Πώς να το ονομάσουμε, πώς να το ονομάσουμε. Υπάρχει λοιπόν το διασημότερο έργο της Κυπριακής Μεσαιωνικής Γραμματείας, είναι του Λεόντιου Μαχερά, από το οποίο φέρει και σε φέρει στο δαίμονα της πορνείας, στα ποίηματα του για την Κύπρο κτλ. Και το οποίο ο Λεόντιος Μαχεράς, επειδή τότε μιλάνε Ιταλο-ελληνικά, το ονομάζει Κρόνακα του Τέστην Χρονικό. Ως φόρο τιμή στην Κυπριακή παράδοση. Άλλωστε. Μα εγώ σαν απόσπασμα αυτού του βιβλίου το τέχνημα. Λοιπόν, από εκεί και πέρα τώρα τελειώνει τα εξώφυλλα, φανταστείτε τα ως μια προκαταρκτική φάση, διότι στην πραγματικότητα μεσολαβεί κάποιος. Υπάρχει ένας εκδότης ο οποίος αναθέτει ένα εξώφυλλο,
Έχει ο Κύριλλος τις αιμονές που σας περιέγραψε, έχω εγώ τη μία και μοναδική που σας εκμυστηρεύτηκα. Οπότε ως εκεί. Αλλά δεν φτάνει, γιατί από εκεί και πέρα αρχίζει το ουσιώδες. Το ουσιώδες είναι ότι εγώ με παίρνω την απόφαση από ένα σημείο και πέρα να σχεδιάζω μόνος μου τα βιβλία μου. Το έμαθα καθοδόν κάνοντας διάφορα νοσηλεύματα. Και από την άλλη μεριά φαίνεται πλέον λογική εξέλιξη. Γεια σου Αθηνά. Φαίνεται λογική εξέλιξη το να αποκτήσουν θέσεις ισοτιμίες. Δηλαδή, όχι να είναι το ένα εξώφυλλο και μέσα να γράφει κάτι, κάνει ένα στο εξώφυλλο, άλλος γράφει, αλλά με τον ίδιο τρόπο, αλλά ανάποδα τώρα, που ο Κύριλλος προϋποθέτει ένα κείμενο για να μπορέσει να επεξεργαστεί εικαστικά αυτό που ο ίδιος θέλει να επεξεργαστεί, με τον ίδιο και αντίστροφο τρόπο, να εντάσσεται πλέον το κείμενο, ας το πούμε έτσι, αυτό το εισαγωγικό του Κύριλλου, ισοτήμως και να μπερδεύεται με το δικό μου, ώστε να προκύπτει ένα πιο σύνθετο και πιθανόν ευρύτερο αποτέλεσμα. Αυτό θα σας πω μετά, τι με τη σειρά του ενδιαφέρον έχει, πέρα από το ότι δύο άνθρωποι αποφασίζουν, ξέρω εγώ, να παίξουν, να συνεργαστούν. Νομίζω ότι έχει κάτι ευρύτερο από αυτό. Γι' αυτό οτιδήποτε δείτε από εδώ και πέρα, σε αυτά που υποθέτω και έχει ετοιμάσει το PowerPoint γιατί δεν την έχω προλάβει να το δω, δεν είναι πλέον εξώφυλλο κείμενο. Είναι κείμενο συν κείμενο. Άλλοτε το κείμενο μπορεί να εμφανιστεί του Κύριλλου στο εξώφυλλο, άλλοτε να εμφανιστεί εντός του κειμένου, εντός του σώματος του βιβλίου, άλλοτε να εμφανιστούν και τα δύο έξω από ένα βιβλίο. Μιλάμε πάντως για μια συνομιλία κειμένων από εκεί και πέρα, η οποία συνεχίζεται για 25 περίπου χρόνια, από όσο μπορώ πρόχειρη να υπολογίσω. Υπάρχει μια ενδιάμεση περίοδος όπου γίνονται διάφορες δοκιμές, όπου βρούμε. Έχουμε καταλήξει και στο τρίτο πρόγραμμα να κάνουμε 3 εκπομπές με θέμα τις κυπριακές ρήμες αγάπης του 16ου αιώνα, ώστε ο Κύριλλος να τις διαβάσει με την προφορά του 16ου αιώνα, που λόγω ηλικίας του ήταν και αρκετά πρόσφατη, και εγώ ταυτόχρονα τις διάβαζα μεταφρασμένες. Και διάλεξε ο Κύριλλος και μια μουσική επένδυση ταιριαστή σε ένα κλίμα πετραρχικής, αυτό δηλαδή Pink Floyd. Δεν μας πετάξαν έξω, έγινε αυτό, είναι 3 εκπομπές οι οποίες κάποτε θα τις κυκλοφορήσουμε κι αυτές. Μετά έγραψε ένα ποίημα για κάποιον Μεθύστακα, το οποίο για κάποιο μυστηριώδη λόγο ο Κύριλλος το βρήκε πολύ ενδιαφέρον και το μετέτρεψε να είναι οπτικού ποίημα, σε μια έκθεση οπτικής ποίησης το πήγε και το μετέφερε. Μετά βρήκε ένα βιβλιαράκι. Τι ήθελα να πω κάτι. Να πεις. Ότι χρησιμοποίησα ήδη, αυτό θα το δούμε μετά όταν θα σας δείξω τα εξώφυλλα, την τυπογραφική δοκιμή, την άειλη τυπογραφική δοκιμή του Γιώργου, εκτός από το ποίημα, σαν εικόνα. Να συνοδεύει και ταυτοχρόνως να αντυχεί τη φράση όπου μέσα στον καθρέφτη του μπαρ ο νεαρός αρχίζει να μοιείται στην εινοποσία. Και έφτιαξα ένα, ας πούμε, ανάλογο ενός μιζαναμπίμ. Δηλαδή οι καθρέφτες να είναι παντού και το κεντρικό αντικείμενο να πολλαπλασιάζεται επάπειρον ως είδωλο, διότι δεν έχει πάτο αυτό το ποτήρι. Επομένως, έβαλα από την πίσω πόρτα στην οπτική ποίηση, που εγώ δεν έχω καμιά σχέση με αυτήν. Δηλαδή ο πατέρας μου ήταν οφθαλμίατρος και εγώ δεν είμαι ποιητής, έχω έναν φίλο και κάποιους άλλους, αλλά οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν την ομάδα θεωρήσαν ότι εγώ ανήκω εκεί και συμμετέχω πάντα. Δεν το λέω κατά ανάγκη ηρωνικά ούτε αρνητικά αυτό το πράγμα, απλώς δεν ήταν ποτέ στις προθέσεις μου. Απλώς με κολάκευε γιατί η αγωνία μου να διαβαστούν οι εικόνες μου, να γίνουν αντικείμενο ανάγνωσης, με βοηθούσε δια του δρόμου αυτού. Λοιπόν, η ανάγνωση και το κείμενο είναι η σύνδεση της εικόνας, η οποία τη σύγχρονη εποχή μας τυφλώνει ακριβώς γιατί σταματά στον αμφιβληστροειδή και δεν απαρτιώνεται ούτε στην πορεία της προς τον ηνιακό λόγο μέσω του οπτικού νεύρου, ούτε
στον ηνιακό λογό, αφού αποκατασταθεί σαν εικόνα η εξωτερική πραγματικότητα, δεν συνδέεται ούτε με τη γνώση, ούτε με τη μνήμη. Ο ύστερος μεσαιωνικός άνθρωπος, παρότι πίστευε ότι υπάρχουν δράκοι, ήξερε τη διαδικασία με την οποία η θέαση ενός πράγματος οδηγεί στη γνώση. Έβλεπε μια διαδικασία η οποία ξεκινά από το sensus communis, θεωρούσαν ότι αυτά ήταν κηστίδια, περνά σε ένα δεύτερο κηστίδιο εκτίμησης της εικόνας, σε ένα τρίτο κηστίδιο όπου η εικόνα αυτή συνδέεται με τη μνήμη, μεσολαβούντος τους κόλικους. Μάλιστα είχαν την αφέλεια, εν μέσω όμως αυτής της αφέλειας, ήταν πολύ σοφά πράγματα αυτά, να λένε ότι ο σκόλικας εδράζεται μεταξύ του κηστιδίου της κρίσεως και του κηστιδίου της μνήμης. Και γι' αυτό πολλές φορές όταν θέλουμε να σκεφτούμε κάτι, κάνουμε το κεφάλι μας έτσι για να ανοίξει ο σκόλικας την τρύπα που πάει στη μνήμη και η γνώση να αποκτήσει κάποιο νόημα. Λοιπόν, αυτό είναι και το βασικό αίτημα και η σχέση με τα κείμενα του Κοροπούλη δεν είναι μόνο περιστασιακή. Είναι η συνολική ιδέα πάνω στην οποία γίνονται αυτά τα κείμενα που διασταυρώνεται με τη δική μου ιδέα και έτσι έχω ένα μόνιμο κείμενο εκτός από τα περιστασιακά, γιατί κάποια έργα μου όπως οι αναγνώστες του Finnegan's Wake έχουν ένα άλλο κείμενο πίσω από αυτό που αναγκαστικά οδηγείται η ανάγνωση αυτών των εικόνων στον Joyce ή ας πούμε μια προσπάθεια που είχα κάνει εγώ παράλληλα προς αυτό που σας είχα δείξει στην αρχή για τον Ιωνά σαν μια εικαστική επίκληση σε αυτήν την υπαρξιανική ανάγκη αυτής της μοναχικότητας να γίνει μια συλλογική σχέση. Το κείμενο το λοιπόν αναγκαστικά ήταν ο Αλμπέρ Καμί. Επομένως θέλω να γίνει κατανοητό όσο όταν είναι μπερδεμένο ότι δεν χρησιμοποιώ τα κείμενα αυτά για να τα εικονογραφήσω, αλλά τα κείμενα αυτά στην διαδικασία παραγωγής των εικόνων μου, εάν είναι πετυχημένη, οδηγεί πάλι στην ανάγνωσή τους, αφού αναγνωστεί ο πίνακας. Με αυτήν την έννοια θεωρώ ότι αυτά που είπε πριν ο Γιώργος συμπληρώνουν και επαυξάνουν την αιμονή μου με τον κειμενικό πολιτισμό και όχι τον οπτικό, που είναι ο τρέχο. Ή όπως μου είπε μια φορά ο κύριος Μπάτης, τι είναι διακόσμηση, κάτι. Δεν θυμάμαι. Ναι, δεν είναι σημασία. Το λοιπόν, πριν να φτάσουμε στην αντιήλη, της οποίας είναι το ένα από τα δύο εξώφυλλα, γιατί ήταν καρκινική έκδοση προς πίσω και που αρχίζεται μια συνεργασία εναλλαγής της εικόνας με το κείμενο του κυρίου Κοροπούλη, για την οποία θα σας πει παραπάνω, γιατί αυτός αποφάσισε να το εντάξει, είχαν προηγηθεί, εκτός από τη δουλειά της οπτικής ποίησης, είτε προηγηθεί και η συγκατασκευή, αφού το μετάφρασα, ενός βιβλίου μανιφέστου του Λύσες Καριών με τον τίτλο «Η νέα τέχνη να φτιάχνει βιβλία». Ήταν μια ιδιότυπη εκδοτική τύχη αυτό το πράγμα, διότι εκδόθηκε τόσο στην Κύπρο όσο και εδώ. Είναι παντελώς άγνωστο, ευτυχώς, αλλά
η μια σελίδα ήταν τυπωμένη, τη άλλη ταινή. Όχι για να περνά το κείμενο σαν προβολή της εικόνας που σχηματίζεται από την ανάγνωσή του, αλλά ενδεχομένως για να συμπληρώσει ο αναγνώστης με ένα δικό του κείμενο ένα άλλο κείμενο. Και φτάσαμε στην Αντίλη. Θέλεις να πεις? Δεν έχω να πω τα πράγματα. Η Αντίλη είναι ένα βιβλίο δύο όψεων. Τώρα το θέμα του είναι λίγο περίεργο να το περιγράψω, άλλωστε δεν θα το βρείτε, διότι σε μια κίνηση ακραίου μοντερνισμού εκδότης την πολτοποίηση. Καθώς και ό,τι άλλο είχα βγάλει στις δικές του εκδόσεις, δεν είναι ωστά. Οπότε δεν θα το βρείτε πουθενά, θα ακούσετε όμως. Το έχω, εγώ μπορώ να σας το δανείσω. Θα ακούσετε διάφορους θρύλους για αυτό το βιβλίο. Λοιπόν, είναι ένα βιβλίο δύο όψεων, λοιπόν, όπως ακριβώς κατατάσσονταν και τα μεσαιωνικά κείμενα. Είναι ρέκτο, βέρσο, μπροστά, πίσω. Το είπα στον κύριο, λοιπόν, του είπα ότι κοίταξε να δεις, θέλω να κάνω κάτι το οποίο από τη μία μεριά του υποτίθεται ότι είναι τα κατάλοιπα ενός τύπου που πέθανε, εξού και Αντίλη, και πέθανε από επιπλοκές περιοδοντίτιδας. Πράγμα που είναι ένας φόρος τιμή στον Άλμπαν Μπέρν, ο οποίος όντως πέθανε με επιπλοκές περιοδοντίτιδας. Ο άνθρωπος δεν πρέπει να τελειώσει και την Ιούλιο. Λοιπόν, την πρώτη από τη μία μεριά υποτίθεται ότι είναι τα κατάλοιπά του συντεθειμένα σε μια ποιητική σύνθεση, τραγαγγύρα εδώ πέρα. Και από την άλλη μεριά έχει αναλάβει πλέον ο επιμελητής της έκδοσης, ο οποίος έχει σκοτωθεί και με τους συγγενείς, διότι δεν τα κάνει καλά, να εκδώσει μια δεύτερη σειρά καταλήπων, όταν πια όλα έχουν γίνει σκιώδη. Σκιώδη τα πάντα. Είχε ο Κύριλλος λοιπόν ένα έργο, το οποίο το ονόμαζε «Ένιν τρίτον», και το οποίο είναι 8 εικόνες. Τις έχω, τις έχεις. Δεν κουράζομαι, θα τις δείξεις. Όταν όμως περιέγραψα τη διπλή όψη, πρότεινα και δεύτερο. Το ρέκτο βέρσο, που το έλεγε βιβλίο παραθύρων, αν θυμάμαι καλά. Είναι δηλαδή γραμμένες οι λέξεις ρέκτο και βέρσο με νέον πάνω σε μια βιτρίνα, και είναι η μία όπως τη βλέπεις από μέσα, η άλλη όπως τη βλέπεις απ' έξω. Αυτό βλέπετε τώρα. Δηλαδή, το οποίο το κάναμε εξώφυλλο στη μία και στην άλλη όψη. Ενώ από τη μία στην άλλη όψη περνούσαμε μέσω του άλλου έργου του Κύριλλου, όπου ξαφνικά εμφανιζόταν ένας σκιώδης κόσμος, στον οποίο είχαν καταβυθιστεί τα πάντα. Αυτά για το βιβλίο αυτό, και τώρα καταλαβαίνετε και γιατί πολτοποιήθηκε. Και ήταν και το 1/3 ήταν μια αναφορά στην πρώτη συνεργασία που είχαμε τον Κοροπούλη, που ήταν το τρίτον από τις αλήθειες. Άμα το δείτε θα καταλάβετε τι είναι. Ο κύριος Κοροπούλης, πάντως, για να μην αφήσει τίποτε αξεγιάλιτο, στη σελίδα αυτή γράφει το κομμάτι από τον Πλάτωνα και έτσι με σαφήνεια... Δεν υπάρχει περίπτωση να το διαβάσω, είναι αυτό που σας περιέγραφα για τον είδωλα ειδωλοποιούντα. Το έχω εδώ, άμα θέλει να το διαβάσει. Όχι, όχι. Και βέβαια μέσα σε ένα βιβλίο κειμένων όπως είναι αυτές οι σελίδες που βλέπετε, κυρίως για αυτόν τον λόγο το σκάναρα, αρχίζει μια εικόνα που πρέπει να την διαβάσεις. Αυτό είναι ενσωματωμένο μέσα στο βιβλίο. Είναι ένας κόσμος σκιών, μια συγκεκριμένη ώρα, σε ένα μοντέρνο σπήλαιο που είναι μια τραπεζαρία ενός αστικού σπιτιού και που είναι έτσι προσανατολισμό μεσημβρινό, ευνοϊκό, και βέβαια την ώρα το χειμώνα όλα τα πράγματα αλλάζουν. Αυτή είναι η σιδερόστρα μας που είδαμε. Και πάμε στο διαβόητον, οι αναμνήσεις από τον Παπαδιαμάντη. Ναι. Μετά την εξωτερική φωτιά, αυτός που βγήκε από το σπήλαιο και είδετε, ήρθε να πει στους σκλάβους που ήταν δεμένοι και βλέπα στον τοίχο την προβολή του έξω κόσμου, έβαλε φωτιά για να φωτίσει το καταλάθει. Καταρχήν, εντάξει. Είναι γνωστή η ιστορία του σπηλαίου, έτσι, δεν χρειάζεται, φαντάζομαι, να την πω. Υποτίθεται, το λέω μήπως τυχόν σε κάποιον που είναι πολύ γνωστό, ότι κάποιος παρουσιάζει ο Πλάτωνας στους ανθρώπους σαν κάποιος, ας πούμε, που είναι δεμένοι στα βάθη ενός σπηλαίου και πίσω από ένα τοίχο περνάνε κάποιοι
οι οποίοι κουβαλάνε αντικείμενα τα οποία φωτίζονται από μια φωτιά. Και αυτοί απέναντί τους στον τοίχο βλέπουν τις σκιές των αντικειμένων. Έτσι λέει είμαστε. Βλέπουμε τις σκιές αντικειμένων που περνούν πίσω από την πλάτη μας και των οποίων δεν έχουμε καθαρή εικόνα. Κάποια στιγμή, όταν λυθούμε, θα βγούμε έξω από το σπήλαιο, αλλά και πάλι τότε πρώτα θα κοιτάξουμε στο νερό για να εξοικειωθούμε τις αντανακλάσεις των πραγμάτων και μετά με την απευθείας θέση. Στο βιβλίο γίνεται πολύ πιο σαφές αυτό γιατί το έχουμε βάλει στα αρχαία. Οπότε αυτό στην ουσία. Θέλει να πάω πίσω. Όχι, δεν θέλω να πάω πίσω. Για το επόμενο θα μιλήσω. Θα σας πω που θα ακουστεί παράδοξο. Η βασική μου αιμονή, πέρα από αυτή που σας περιέγραψα, είναι ότι μου αρέσουν τα βιβλία που είναι συγκροτημένα απ' άκρου εις άκρου. Δηλαδή που έχουν μάλλον μια εικόνα μουσικής σύνθεσης. Εάν δεν πίστευω ότι θα με περάσουν εντελώς πια για ψώνιο, ας πούμε, ή ένα είδος δελαπατρίδι κτλ., θα το ονόμαζα με μουσικούς τίτλους. Ούγκα, σονάτα, κουαρτέτο και τέτοια. Παραδόξως, η οπτική ύλη που μου δίνει ο Κύριλλος χρησιμεύει ακριβώς γι' αυτό. Ξέρω ότι ακούγεται αλόκοτο, διότι το αμέν εικόνες στα δε ήχη. Στο Σέξπιρ δεν φαινόταν, εν πάση περιπτώσει, τόσο αλόκοτο, εξού και ο γνωστός τύπος που έχει γράψει στα σονέτα του Here with Eyes belongs to love's fine wit. Και αυτό αποκορυφώθηκε στο επόμενο βιβλίο, όπου είναι πράγματι φτιάχνεται ένα βιβλίο το οποίο η ιδέα του είναι ότι παρακολουθεί την εξέλιξη μιας πυρκαγιάς, για την οποία δεν θα σας πω τίποτα περισσότερο τώρα. Εν πάση περιπτώσει, ένα παραληθινό περιστατικό το επεξεργάζομαι με κάποιο τρόπο. Ζήτησα από τον Κύριο λοιπόν κάτι να γίνει με αυτήν την πυρκαγιά, γιατί από τα κείμενα που δεν προέκυπτε, ούτε με οι τίτλοι αρκούν ποτέ για να δίνουν δομές. Και ο Κύριος μου έφερε τη δομή μιας πυρκαγιάς, η οποία είναι πενταμερής δομή και φαίνεται ότι ήταν και, όπως θα αποδειχθεί στο μέλλον, είχε και άλλες σημασίες. Όχι σήμερα, αργότερα. Πάντως, εγώ αυτό που θα δείτε παρακάτω, από τις αφηγήσεις αυτής της πυρκαγιάς, κρατούσα σημειώσεις. Σημειώσεις πάνω σε αυτοκόλλητα, τα οποία συγκρότησα σε κάναβο των αυτοκολλήτων αυτών, για να παραπέμπει στην νεωτερικότητα της οποίας η κύρια έκφραση είναι ο κάναβος. Άγνες Μάρτιν, ας πούμε, κτλ. Και ταυτοχρόνως είναι ένας τρόπος που κρατώ σημειώσεις αυτός. Λοιπόν, αυτά βέβαια χρησιμοποιήθηκαν μέσα στο βιβλίο με τον παραδοσιακό τρόπο της εικονογράφησης. Το κείμενο δεν αναφέρεται σχεδόν ποτέ στην πυρκαγιά. Όχι. Τη δομή πυρκαγιάς έπρεπε να έχει το βιβλίο. Γι' αυτό είναι ουσιώδες. Και μετά, βέβαια μετά την πυρκαγιά είναι η στάχτη στα βιβλία. Το δες αυτό? Ναι. Για δες το. Ορίστε. Για να περάσουμε στην απέναντι πλευρά του Μοέμπιους, της ταινίας του Μοέμπιους. Είναι δικό μας. Το λοιπόν. Ωραία. Μετά τώρα βεβαίως ακούγεται λίγο κάπως. Θα σας πω μετά δύο κουβέντες και αυτό όλο και όλο δεν θα μιλήσω για πολύ ακόμη, γιατί δεν θέλω και να σας κουράσω. Από εκεί πέρα υπάρχουν, κατά τη γνώμη μου, δύο φάσεις ακόμη, αν περιοδολογώ σωστά. Μετά και από τις πυρκαγιές, ο Κύριλλος αποφασίζει να επανέλθει σε ένα project δεκαετιών σχετικό με τον Joyce. Ναι, αλλά στη συζήτησή μας παρεμβάλλεται κάτι άλλο το οποίο είναι κεντρικό, η οπτική ακριβία. Ναι, επειδή είναι τελευταία θα σου πω, κάνω ένα σκεμμένο αναχρονισμό. Στείλει μια έκθεση για τον Joyce, η οποία ήταν εξαιρετική, δεν ξέρω ποια από εσάς την είχατε δει, στην οποία εγώ συμμετείχα μόνο διαβουλευόμενος με τον Κύριλλο για διάφορα θέματα και τελικά μεταφράζοντας την παλάτα του Φίνεγκαν. Και κατασκευάζοντας τον τετράγωνο τρόπο. Ναι, και φτιάχνοντας ένα βιβλιαράκι πάλι, το οποίο με τη σειρά του λειτουργήσε ανάποδα ως στοιχείο της έκθεσης και όχι ως πρόγραμμα που λέμε. Επίσης πολτοποιηθέν. Είναι άμα σε θαυμάζω εδώ και σε αυτά γίνεται. Και
Μετά κράτησα στο μυαλό μου ένα ντοσιέ, στο οποίο ο Κύριλλος, επειδή ως γνωστόν τον James Joyce δεν τον έχει διαβάσει σχεδόν κανένας, ο Κύριλλος, εννοώ το Finnegan's Wake, γιατί τους Δουβλινέους και εν πολλής και τον Οδυσσέα τα έχουν διαβάσει αρκετοί, αλλά στο Finnegan's Wake δεν τα εξεκτικιάζουν οι άνθρωποι. Υπάρχει ένας από εμάς που τον έχει διαβάσει και έχει γράψει και ένα βοήθημα για την περίπτωση που υπάρξει κι άλλος παραγωγός. Αυτός λοιπόν, ο Κύριλλος, αποφάσισε λοιπόν ότι τι πιο απλό αυτή τη στιγμή κινούμαστε στα όρια του ανέφικτου ή του νοητού ή του μη αμφιβολιστροειδικού κτλ. Το να φτιάξει τα πορτρέτα των ανυπάρκτων αναγνωστών του James Joyce. Και έφτιαξε ένα ντοσιέ με κάπου 800 τόσα πορτρέτα αναγνωστών. Το καθένα από αυτά φτιάχνει μια ειδική τεχνική που θα σας την περιγράψει, δεν ξέρω να σας την περιγράψω εγώ. Καλά, Όταν όμως αποφάσισα ότι θέλω πια να φτιάξω ένα υπερβιβλίο ή δηλαδή όχι πια ένα βιβλίο το οποίο θα περιέχει και εικόνες, αλλά 4 βιβλία που το καθένα θα μετασχηματίζει το υλικό των άλλων 3, σαν να πρόκειται για ένα ενιαίο εγχείρημα, ρώτησα τον Κύριο μήπως θα σε ενδιέφερε κάθε ένα από αυτό το βιβλίο να αποτελεί ανάπτυξη ενός από τα πορτρέτα των αναγνωστών του Joyce. Όπερ και δέχθη. Και έτσι βγήκε μια 4 βιβλίων. Θα τη δείξουμε στο τέλος. Αυτό είναι το αρνητικό. Αυτή είναι στο αρνητικό γιατί είναι το επόμενο project. Είχε προηγηθεί κάτι το οποίο μέλει τώρα να έπεται στην επόμενη εκδοχή του. Δηλαδή, γιατί το άφησε για το τέλος, διότι φτάνει σε ένα όριο αυτό το πράγμα. Δηλαδή κάποια στιγμή ο Κύριλλος αποφάσισε να κάνει μία έκθεση, στην οποία στην πραγματικότητα θα εξέθετε τα εργαλεία οπτικής του οφθαλμιάτρου πατρός του και αυτά τους πίνακες που έχει ο οφθαλμίατρος και για τις οπτικές απάτες και κοιτάζουν, ας πούμε, δηλαδή τι βλέπεις τώρα, σπάει γραμμή, δεν σπάει, είναι τετράγωνο, μπαίνει. Αυτά τα δύο, δεν υπήρχε κανένα έργο που να μεσολαβεί ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Την έστησε πότε, το 2006, αν θυμάμαι καλά. Την πρώτη φορά το 2003 και τώρα πέθανε ο πατέρας μου το 2003 και ήθελα το 2013, δεν μπορούσε το πανεπιστήμιο, την έκανα το 2014. Τότε λοιπόν αποφασίσαμε ότι η δική μου συμμετοχή θα είναι φορητή, έτσι κι αλλιώς εικόνες δεν υπήρχαν. Δηλαδή κουβαληθήκαμε στην Αίγινα που την είχε εκθέσει και οι δύο και αποφάσισα εγώ να τους μιλήσω με θέμα τα γυαλιά του Καβαλκάντη. Τώρα αυτό ήταν τότε υπήρχε μια μόδα που ξεκίνησε από τον Έκο, όπου ήταν το παντελόνι του Πυθαγόρα, η γαστερίτιδα του Πλάτωνα, το αυτό κτλ. Έβαλα και τα γυαλιά του Καβαλκάντη. Δεν είχε γυαλιά ο άνθρωπος. Γυαλιά φορά ο Πετράρχης πρώτος. Εννοώντας όμως ότι το είδος της τέχνης που υπηρετούσε ο Καβαλκάντη και ο Δάντης τότε, στην πραγματικότητα χρησιμεύαν ως εργαλεία όρασης, τα οποία επιτύχαν μια νέα ακρίβεια όρασης, ισοδύναμη με αυτή που πέτυχαν τότε και τα πρωτοεφευρεθέντα τότε στην Πίζα, ο Ματοϊάλια, και που ήταν η τέχνη του σονέτου. Οπότε πήγαμε να μιλήσουμε, δεν καταφέραμε να τα πούμε όλα αυτά στην Αίγινα, γιατί επακολουθούσε γιατί όλα αυτά πρέπει να πω, όπως ξέρετε, πρέπει να κορυφώνται σε μια performance. Επακολουθούσε λοιπόν με μια performance που κάποιοι δέναν με κουμπιά, κάποιος άλλος κτλ. Οπότε δεν προλάβαμε να τα αναπτύξουμε όλα αυτά. Τα κρατήσαμε όμως ως υλικό. Το 2013, που ο Κύριλλος αποφάσισε να επανέλθει μετονομάζοντας το project σε οπτική ακριβίας, αποφασίσαμε ότι τα γυαλιά του Καβαλκάντη τώρα είχαν ούτως ή άλλως παροχετευτεί σε ένα από τα 4 βιβλία που σας έλεγα πριν. Θα φτιάξουμε ένα φυλαδιάκι που θα λέγεται οπτική ακριβίας και όπου ο Κύριλλος επιτέλους θα εκθέτει αυτά που σας περιέγραψε και εγώ θα έχω επίσης ένα κείμενο. Αυτό το βιβλίο δεν πρόλαβε καν να πολιτοποιηθεί, δεν βγήκε καθόλου. Θα βγει όμως τώρα. Θα βγει ως προέκταση. Το λέω ως προειδοποίηση για να ξέρετε τι τους περιμένει. Τώρα για την οπτική ακριβία θα ήθελα να σας πει μερικά πράγματα ο Κύριλλος, επειδή θεωρώ ότι είναι ένα όριο και επειδή πέρα από αυτό θέλω εγώ να πω 2 κουβέντες και να κλείσω. Ναι, και εγώ επιτροχάδι. Απλώς πριν να περάσουμε στην οπτική ακριβία, είχα βάλει και ένα ακόμα εξώφυλλο. Σωστά. Για τα ποίηματα χωρίς ιδιότητες, όπου από τον τίτλο του δικού μου βιβλίου, που είναι ένα βιβλίο το οποίο έκαμα για τον Μαρσέλ Μπρουτέρς, τον Βέλγο μεγάλο ενοιολογικό καλλιτέχνη και ποιητή, το έκαμα πειράζοντας τον Μακαρίτη
γιατί ο ίδιος δεν επολτοποίησε τα βιβλία του, το Πανσέμπετ, πώς τη λέμε το Πανσέμπετ, τους μνημοτεχνικούς κανόνες, τα έχτισε μέσα στο γύψο, διότι αποφάσισε να γίνει απατεώνας, δηλαδή εικαστικός καλλιτέχνης για να οικονομήσει κανένα φράγκο. Αυτή ήταν η προγραμματική του δήλωση, γιατί ως ποιητής δεν έβλεπε χαΐρι. Λοιπόν, έκαμε αυτό το βιβλιαράκι για ένα ποίημα του Μπρουτέρς που λέγεται La Nuit Noire Théorique, η θεωρητική νύχτα, όπου η εποδόση είναι ότι δεν μένει τίποτε άλλο στον ουρανό παρά το μισοφέγγαρο που τα θαυμάζουν οι μαλάκες. Και ο Γιώργος το χρησιμοποίησε σαν εξώφυλλο. Δηλαδή είναι ένα έργο που έκανα για ένα ποίημα που δεν είναι όμως μέσα στα ποίηματα χωρίς ιδιότητες του Γιώργου. Οπότε αυτό συμπληρώνει λιγάκι και τη σχέση μας, πώς λειτουργούμε αντι-εικονογραφικά. Και από εδώ μπορούμε να μιλάμε και να ρωτήσετε κάτι, βλέποντας αυτό το φιλμάκι που έφτιαξε. Πού πρέπει να απαντήσω, ρε Βίκη, εδώ πάνω? Που έφτιαξε η κυρία Μπέτσου στην Έγινα. Είναι με τα εργαλεία του πατέρα μου, λεγόταν βιβλιοτέκα, γιατί οι Αυστριακοί που είχαν την έμπνευση να με τοποθετήσουν στον πύργο του Μάρκελου και να το δείξω την ΕΣΑ, εσείς που το έχετε δει εδώ στην Αθήνα, ήταν σε άλλα συμφραζόμενα, ήταν στον πύργο του Μάρκελου. Ονομάζαν το κτίριο αυτό τον εγκέφαλο όλης του φεστιβάλ της Έγινας, τέλος πάντων. Το Light Image Reality. Και εξ αυτού έχει αποκτήσει αυτό τον τίτλο, τον οποίο σέρνει. Τώρα που το ξανάδειξα, το είπαμε οπτική ακριβίας, με σκοπό να κάνουμε κάποια βιβλία με τον Γιώργο, τα οποία θα είχαν τον τίτλο της σειράς «Διαθλαστικές ανομαλίες». Βέβαια προχώρησε και πιο βαθιά ο Γιώργος, γιατί κάποιο κείμενο το ονόμασε «Ειρηνεκτονή» και τα λοιπά, που αρχίζουν άλλου βλάβες με την πίεση του Μαρξού και τα λοιπά, αλλά δεν έχει σημασία. Επίσης είμαι πολύ περήφανο να σας πω ότι είναι η πρώτη φορά που στην Ελλάδα δείχτηκε έργο του Μαρσέλ Ντουσάμ, και αυτό είναι μέσα σε μια από τις προθήκες μου. Θα τις δείτε. Το φιλμάκι πάντως το έκαμε η Βίκη και είναι εξαιρετικό. 4 λεπτά είναι, άμα θέλετε να ρωτήσετε κάτι και δεν σας περισπά από αυτό το εξαίσιο θέαμα, ρωτήστε. Η ιδέα ήταν ότι εγώ έβαζα διάφορα έργα μέσα στις προθήκες, όπου κάπως υπονόμευαν το αίσθημα ευφορίας, σαν αυτά. Το αίσθημα ευφορίας που νιώθει κανένας βλέποντας την τεχνολογία επισκευής της όρασης, η οποία έχει φτάσει σε πολύ μεγάλη ακρίβεια και εξέλιξη. Ταυτοχρόνως όμως αυτό που πρέπει να φτιαχτεί είναι ο εγκέφαλος, ο οποίος μπερδεύεται όταν παίρνει εικόνες περίεργες. Λοιπόν, από τι ξεκινούσε και η συζήτηση με τον Γιώργο, να κάνουμε κάτι που να ονομαστεί διαθλαστικές ανομαλίες. Να, βλέπετε, αυτά μπερδεύουν το μυαλό. Δεν ξέρει ποιο είναι πιο μεγάλο, πιο μικρό κτλ. Χάθηκε αυτή, ήταν πλήτρια αυτή από τις Ολλανδικές Αντίλες. Τηλεφωνήσαν, να το έργο του Ντουσάμ. Είναι τα rotary leaves, και επειδή δεν υπήρχαν μηχανισμοί 33 στροφών, αυτό πρέπει να το πω γιατί πάντα οφείλω χάρηκα στο Φωτάκι το Ραυτόπουλο,
ανακάλυψε ότι στις 33 στροφές γυρίζουν αυτές οι σούβλες, οι αυτόματες, που είναι ελληνική εφεύρεση. Τις βάζουν το Πάσχα, οπότε τα μοτοράκια που ακούγονται έτσι στο ρηπόδι είναι τέτοια. Ναι, γυρίζει στις 33 στροφές. Τότε φτιάξει ο Duchamp, διότι είχε κάνει μια μικρή εφεύρεση όπου την τοποθετούσες πάνω στο δίσκο του pick-up και έβαζες από πάνω τα rotor relief. Δεν μπορούσε να σου πουλήσει η μηχανή, αλλά ήταν διαδεδομένο αυτό το πράγμα, οπότε αυτό δεν ενδιαφέρει. Εντάξει, πάμε παρακάτω. Το παιδάκι, το διαμαρτύρει το παιδάκι. Εδώ αρχίζει η σειρά που είχαμε πει με τον Γιώργο, αυτά που μπερδεύουν το μυαλό, να είναι μια σειρά από βιβλία τα οποία θα λέγονται διαθλαστικές ανομαλίες. Μπορεί και να το κάνουμε κάποια στιγμή. Ναι. Ούτως ή άλλως. Λοιπόν, οπότε αυτό είναι κάτι, τι έγινε τώρα. Κάποια ανομαλία θα προέκυψε. Κάποια ανομαλία θα προέκυψε, αλλά ποια ανομαλία, δεν ξέρω, κάτι έκαμε ρε Βίκη. Μεγάλωσε η εικόνα, δεν ξέρω να το προχωρήσω. Για αυτούς που χτυπάνε τους hacker, που χτυπάνε έτσι διάφορα το πεντάγωνο και τα λοιπά, είναι... Το βρήκα, εντάξει, κάτι είχα κάνει. Λοιπόν, είναι προφανές ότι μπερδεύουν το μυαλό. Στο από εδώ grid βλέπετε φωτεινά μεταξύ, ενώ δεν αλλάζει φωτεινότητα. Στο άλλο βλέπετε μαύρα. Τι που είναι το κυκλάκι, δεν ξέρεις αν έρχεται μπροστά ή πίσω. Είναι άσχετα αυτά με την κουβέντα μας και με τη λογοτεχνία. Και από εδώ αρχίζουν τα εξώφυλλα που είχε πει ο Γιώργος, όπου μέσα στις σελίδες του λυσαρίου αυτού του παρανοϊκού που διάβασε το Finnegan's Wake, εγώ έκανα χαλκομανίες, κάποιες εικόνες ανθρώπων του 20ου αιώνα και τις ενέθεσα. Άσχετες με το αν είχαν διαβάσει ή θα μπορούσαν να είχαν διαβάσει. Παραδόξως αυτός το έχει διαβάσει. Παραδόξως. Είναι ο Ρίτσαρντ Χάμιλτον, ο pop καλλιτέχνης, ο οποίος μάλιστα είχε κάνει και μια εικονογράφηση του Οδυσσέα. Και αυτή επίσης το έχει διαβάσει, είναι η Ρίτα Ντόνα, η γυναίκα του, και κατά τύχη ο κύριος Κοροπούλης έδωσε τον τίτλο Μαϊντόνα Πέτρα. Τώρα πήδηξα. Ναι, αυτό και το αυτό είναι επόμενο εξώφυλλο. Λοιπόν, εδώ τελειώνει η μέχρι τώρα συνεργασία, έξω και μέσα από το βιβλίο. Το αίτημά μας και των δύο είναι αυτό που είπαμε πριν, για να μην σας κουράζουμε. Απλώς η επόμενη διαφάνεια είναι ένα απόσπασμα από την απάντηση που έδωσε η Σούζαν Μπακ-Μόρς, η γνωστή Αμερικάνα ιστορικός της τέχνης που έχει ασχοληθεί πολύ με τον Μπέντιαμιν κτλ., όπου βλέπει πολύ δυσίωνα τα πράγματα, διότι η τάξη των καλλιτεχνών απαιτεί συστήματα, απαιτεί σπόνσορες, απαιτεί πάτρονες που καταστρέφουν την τέχνη, και έλεγε ίσως οι αυριανοί καλλιτέχνες να αποφασίσουν να περάσουν στην παρανομία, περίπου όπως και οι ελευθεροτέκτονες τον 18ο αιώνα. Μπορεί επίσης να επιλέξουν η δουλειά τους να γίνεται εσωτερικά, ενώ είναι μισθοφόροι στην παραγωγή μιας οπτικής κουλτούρας. Και αυτό είναι το memento mori αυτής της ταπεινής συνομιλίας που είχαμε τον κύριο Κοροπούλη. Να προσθέσω δύο λόγια μόνο θα ήθελα. Ποιο βιβλίο θα βγάλουμε αυτό? Ποιο? Αυτό τον Ιεζεκίηλ. Α, τον Ιεζεκίηλ. Λοιπόν, έχει συνέχεια. Εντάξει, Ευαγγελία, δηλαδή ψυχραιμία δεν είναι. Ό,τι μπορώ κάνω. Αυτό ήταν. Λοιπόν, μπορούμε να ανάψουμε τα φώτα. Όχι, θα ήθελα να πω δύο κουβέντες. Χωρίς φως. Όχι απαραίτητος.
τα 4 βιβλία που είδατε τώρα έχουν βγει σε εκδόσεις Εστίνα. Εξού και απευθύνθηκε ο κύκλος στην Ευαγγελία, γνωρίζει ποιος είναι το καταξοχήν θύμα αυτής της ιστορίας, που έχει τις εκδόσεις. Υπάρχει άλλο ένα βιβλιαράκι, αυτό που είδατε τώρα. Αυτό για μένα, πέρα από το ότι είχα μια τρομακτική επιφύλαξη στο αν θα το κάνουμε, αλλά ήταν τόσο πιστικό αυτό που σκέφτηκε ο Κύριλλος, ώστε εντάξει, εκάμφθη. Θα σας πω τι επιφύλαξη είχα. Στην ουσία βγάζει μπροστά την πίσω όψη όλων όσα σας περιέγραψα ως τώρα. Διότι, κατά τη δική μου αντίληψη, μπορεί να φταίει όμως η ηλικία, να φταίει η ιδιοσυστασία μου ή να φταίει η ομάδα φοιτητών οδοντιατρικής προς 40 ετών, ας πούμε, η οποία και πρωταγωνίστησε στις καταλήψεις, πρέπει να σας πω. Έχω λοιπόν την αίσθηση ότι καθώς σε όλο αυτό το εγχείρημα διαπλοκής κειμένων υπόκειται στην ουσία ένα εγχείρημα ανάκτησης και από εκεί και πέρα ή δυνατόν και επέκτασης της διαθέσιμης μνήμης, ενώ τη συλλογική μνήμη, τη μνήμη κειμένων ή τη μνήμη μιας κοινωνίας, και επειδή πιστεύω ότι αυτό είναι το κατεξοχήν πρόβλημά μας αυτή τη στιγμή, ότι αν υπάρχει κάποιο πραξικόπημα, τότε στον πυρήνα του αυτό το πραξικόπημα οργανώνεται ως επέκταση μιας γενικευμένης λύθης. Εξού και όλα αυτά που βλέπουμε αυτές τις μέρες στην Ιδωμένη, στην πλατεία Βικτωρίας κτλ. Με ανθρώπους οι οποίοι διαμαρτύρονται έχοντας χάσει ακόμη και μία μνήμη όχι πολύ παλαιότερη των 50 ή 60 ετών. Έτσι, τη μνήμη των πατεράδων τους, ενώ που τους τεβράζαν τα καράβια εδώ πέρα και τους θέλα πεθάνουν στους βάλτους. Ένα εγχείρημα επέκταση της μνήμης, μολονότι κατά τους όρους της καλλιτεχνικής ακεραιότητας πρέπει να γίνεται πάντοτε με τους όρους της εκάστοτε τέχνης ή με εναντίον των προκηρύξεων, ας πούμε, υπομορφήν ποίηματος ή των αφισών υπομορφήν έργου. Παρά τα αυτά υπάρχει πάντα ένας πολιτικός πυρήνας ή ένας πυρήνας τοποθέτησης απέναντι σε κάτι το οποίο σε αφορά και ως πολίτη και όχι μόνο ως κάποιο διαχωρισμένο αυτοτελές είδος που αποτελεί υποτίθετο καλλιτέχνης. Κατά τη γνώμη μου δε, αυτό είναι και ένα από τα διακυβεύματα που επανέφερε ο μοντernισμός στο προσκήνιο και το οποίο παρά τις πείσμονες προσπάθειες δεν εξέλιπε. Έτσι, στο τελευταίο βιβλιαράκι αυτό, μου έφερε ξαφνικά ο Κύριλλος, μου είπε: κοίταξε να δεις, κάθε χρόνο βγάζουν διάφορες εικόνες. Εγώ θα τύπωσα 8 καρποστάλ, που είναι 8 εικόνες από βομβαρδισμούς στη Συρία. Σκεφτήκαμε λοιπόν να κάνουμε το εξής. Να φτιάξουμε ένα βιβλιαράκι το οποίο θα είναι θράψιμο από μόνο του, δηλαδή δεν θα έχει εξώφυλλο, και το οποίο θα περιέχει 14 εικόνες βομβαρδισμών πλέον αυτό, και ανάμεσα θα περιέχει 14 επιγράμματα από την Παλατινή Ανθολογία, τα οποία είναι όλα επιτύμβια για ναυαγούς στο Αιγαίο ή στο Λιβικό πέλαγος. Δίστασα πάρα πολύ, γιατί το μεταξύ έχει εμφανιστεί, όπως όλοι γνωρίζετε, ένας καλλιτέχνης μπροστά στον οποίο δεν συγκρινόμαστε, ο διασημότατος Way ή δεν θυμάμαι πόσα Way είναι, ο οποίος έκανε στους πρόσφυγες τη μεγάλη τιμή να πάει να οργανώσει ένα εργαστήρι στη Λέσβο, πράγμα που ήταν και το κυρίως αίτημα των προσφύγων, γι' αυτό περνούσαν απέναντι. Και μετά τύλιξε με κάτι σαμπρέλες το κοινοβούλιο της Δανίας προς μεγάλη καταράκωση του δανεικού καπιταλισμού, ο οποίος πλέον είναι ερήπια, και κυρίως δίνοντας την αίσθηση ότι μπορούμε με τα πάντα να κάνουμε αρπαχτή. Ελπίζω να μην έχουμε υποπέσει σε αυτό το σφάλμα. Προσπάθησα να είναι όσο γίνεται πιο υποδηλωτικό και διακριτικό, δηλαδή να μην λέει τίποτα. Απ' την άλλη μεριά, δεν γίνεται να δουλεύεις και να μην αναδυθεί κάποια στιγμή αυτό που αποτελεί έκφανση της δουλειάς σου, αν την κάνεις υποτυπωδώς καλά. Δηλαδή, μία ανάδυση μνήμης και δυνατότητας να επανασυνδεθούν οι εικόνες οι οποίες μας κατακλείσουν με κάποιο στοχαστικό εγχείρημα, ίσως εκεί πέρα που υπάρχει ο σκόλικας γιατρός, όπως σας έλεγε ο Κύριλλος. Θα συνεχίσουμε, ελπίζω, δεν πρόκειται δηλαδή για κάποιον παρά μόνο προσωρινό απολογισμό, ο οποίος δεν θα είχε γίνει, διότι φλιαρούμε σαν γερόντια, παρά μόνο επειδή η Σοφία έχει αυτό το σχέδιο που έχει. Σας ευχαριστούμε όσον αφορά εμένα τουλάχιστον που μας ακούσατε με την δέουσα προσοχή. Αν θέλετε να κουβεντιάσουμε κάτι ευχαρίστως, ιδάλλως το κλείνουμε εδώ πέρα. Εγώ σας ευχαριστώ. Εγώ θέλω να κουβεντιάσουμε, αν θέλετε, αν είτε κάτι. Μέχρι να συγχωρήσει μισό λεπτό μόνο.
Τίποτε παγερή σιωπή. Φοβερό. Δάσκαλε. Όλα καλά. Καλά, εντάξει, καλά, αλλά... Αυτά ήταν. Εντάξει. Ας δώσουμε λίγο χρόνο, μήπως κάποιος θέλει κάτι να... Μήπως εμφανιστεί κάποια ερώτηση. Εγώ έτσι κι αλλιώς θα με συγχωρήσετε, αλλά επειδή ξαφνικά προέκυψε από το εξωτερικό η κόρη μου, η οποία ήταν να έρθει μεθαύριο, άρα ήρθε σήμερα και κάπου της άφησα τα παιδιά και είναι σπίτι αυτή τη στιγμή, θα ήθελα να φύγω αν δεν έχουμε κάτι. Αλλά εάν συνεχίσετε τη βραδιά σας, όταν κοιμηθεί το παιδί θα ξαναβγώ. Οπότε μπορούμε ευχαρίστως να τα πούμε. Με τον Κύριλλο έτσι κι αλλιώς ό,τι πει το προσυπογράφω. Οπότε παρακαλώ Κύριλλο, να με αρχίσει ακρό. Θα τα ξαναπούμε φαντάζομαι. Το βιβλίο θα γίνει ανάρπαστο, το ξέρω, δεν έχουμε τυπώσει πολλά αντίτυπο. Θα συνεννοηθείτε για τους όρους διάδοσής του και διακίνησής του. Εντάξει. Ευχαριστούμε. Δεν μιλούν. Δεν ήταν μάθημα. Δημόσια συζήτηση. Κρασάτι έτσι θα πει. Μήπως ανοίξει μπρος σας. Άνοιξετε το φως τώρα. Δεν πρέπει να τα κλείσουμε αυτά. Πώς σας φάνηκε? Πάλι τίποτε δεν τα κανένα. Αθηνούλα, το πρόλαβες? Καλά, δεν... Να πω εγώ κάτι, να σου πω. Πες μου, επιτέλους. Κάπως σκεφτόμουν αυτό το... Δεν είδα την αρχή, δεν άκουσα την αρχή μάλλον. Οπότε, κάτι σε σχέση με το κείμενο και την... Είπα απλώς... Όχι, δεν... Να σου πω. Για τον οπτικό πολιτισμό και για τη μουσική. Ναι. Και για το... Για τη μουσική να δούμε το Για τη μουσική ως γνώση, ρε παιδί. Όχι, ως γνώση και ως κείμενο πάλι. Που λες ότι υποστηρίζεις τον κειμενικό πολιτισμό, γιατί υπάρχει και μια γνώση, τέλος πάντων, και μια εμπειρία. Βασικά μια γνώση η οποία δεν προέρχεται από το κείμενο ως κείμενο, αλλά προέρχεται από την αίσθηση. Και την αίσθηση όχι ως οπτική, ιατρική, τέλος πάντων, η μηχανής, αλλά συνολικά από όλες τις αισθήσεις. Ναι. Και γι' αυτό κάπως σκέφτομαι για τη μουσική, επειδή είπε και ότι συχνά σκέφτεται τους τίτλους ως μουσικά κομμάτια. Και τι σχέση έχει αυτό με την κειμενική πρόσληψη, δηλαδή με τον κειμενικό πολιτισμό. Κοίταξε, έκανα χρήση αυτού του όρου έτσι για να μπορέσουμε να κουβεντιάσουμε με βάση κάποια κείμενα. Δεν είναι απαραίτητο κάτι. Ναι. Σχετικό. Με το που έκανε την ερώτηση μου ήρθε μια εικόνα. Ναι. Όχι όπως θυμάμαι τα εξώφυλλα στην τετραλογία. Μου θυμίσαν τα σημαδάκια από την παρτιτούρα της Λατέρνας. Ναι. Και Που ήταν διάτριτο. Αυτό το... Ναι. Τη λειτουργία έχουν, δεδομένου ότι ανταποκρίνονται σε μια συγκεκριμένη έκδοση του Φίνικαν από τον Φάμπερ, οπότε πρέπει να την έχει ετοίμη για να διαβάσετε το Λυσάρι, διότι είναι στο στίχο και ακριβώς στη λέξη της οποίας εξηγεί το νόημα. Κατά αυτήν την έννοια, ή την καταγωγή, ή την ετυμολογία, γιατί πολλές είναι ξένες, είναι 63.000 λέξεις. Δεν έχει ξαναγραφτεί τέτοιο πράγμα, δηλαδή αυτής της έκτασης.
Θέλω να πω ότι ο Όμηρος, ο καημένος, 23.000 λέξεις. Μετά στην αγγλική λογοτεχνία, αυτοί που έχουν πλούσιο λεξιλόγιο είναι κυρίως άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι Άγγλοι. Δηλαδή νόμιζα ότι ήταν 16.000 που έτυχε ο Σέξπιρ, έτσι πολύ λιγότερες. Αυτός που έτυχε 16.000 είναι ο Ναμπόκοφ, Λολίτα κτλ. Ο Κόνραντ, επίσης που είναι Πολωνός, όπως όλοι ξέρουμε, ο Ναμπόκοφ είναι Ρώσος. Αυτοί οι άνθρωποι το λοιπόν έκαναν μια προσπάθεια στην γλυκότητα. Να απαντήσω όμως στην Πάκη, αν μπορώ. Το λοιπόν, χρησιμοποίησα τη διάκριση που βάζει ιστορικά μεταξύ της αναγέννησης και της φλαμβαρδικής ζωγραφικής, οι Άλπες. Η όρη είναι δική της. Δεν σημαίνει ότι είναι έγκυρη. Το λοιπόν, η ίδια μάλιστα υπονομεύει τον όρο οπτικός πολιτισμός, διότι σε αυτό το ερωτηματολόγιο που έβαλε το Οκτώβερ και απαντούν όλοι, από όπου και η Μπακ Μόρς που σας έδειξα και το μετάφρασα κιόλα, λέει αυτός είναι ένας όρος τον οποίον δανείστηκα εγώ από τον Μπάξανταλ, ο οποίος έγραψε για την εμπειρία και την τέχνη του Quattrocento, του 15ου αιώνα, και ο οποίος λέει ότι υπάρχει, ας πούμε, ένα μάτι, the period eye, δηλαδή δεν βλέπει ποτέ κανένας ιστορικά, χωρίς ιστορικό προσδιορισμό. Γι' αυτό και ο Αντόρνο στην αισθητική ξεκινά λέγοντας ότι εάν φαίνεται ακατανόητη η σύγχρονη τέχνη, πού να δείτε πώς είναι του 14ου αιώνα ή του 15ου, που δεν καταλαβαίνετε τίποτε ενώ νομίζετε ότι την έτετε στο πιάτο. Το κείμενο όμως αλλάζει αυτή τη σχέση. Και αυτός είναι ο ένας διαχωρισμός της κειμενικής και της οπτικής κουλτούρας. Ο άλλος διαχωρισμός είναι το διακύβευμα που έβαλε ο Ντουσάμπ, και δεν ξέρω, επειδή είμαστε υποτίθεται επίγονοι και εσείς οι νεότεροι ακόμα πιο πολύ, μετά ενοιολογική. Το διακύβευμα ήταν αν μπορούμε να ενεργοποιήσουμε πέρα των αισθητηρίων οργάνων και κάτι άλλο, το μυαλό. Έτσι, σε μια εποχή που η τέχνη χάνεται, έχει χαθεί πολύ πιο πριν. Ο Έγελος έλεγε ότι έχει χαθεί από την εποχή της κλασικής Ελλάδας, ότι η άμεση πρόσληψη του έργου τέχνης έκτοτε έχει χαθεί ολοκληρωτικά. Χρειάζεται τη διαμεσολάβηση της επιστήμης της τέχνης, δηλαδή της ιστορίας της, για να γίνει αντιληπτή. Αυτή η μικρή διαμεσολάβηση μπορεί να ενσωματώνεται μέσα στο έργο, σαν μια εσωτερική διαδικασία, και να ξανααποκαταστήσει τη σχέση που μπορεί να έχει η νόηση με την αίσθηση. Με αυτή την ιδέα. Και μετά σκέφτηκα επίσης ότι και η κειμενική, τέλος πάντων, και το κείμενο περιλαμβάνει από μόνο του και το ρυθμό και τον ήχο και την αφαίρεση, παρόλη την... Κάμαμε όμως αυτή τη διάκριση, Πάκη, δεν ξέρω αν ήσουν εδώ που το είπα, επειδή στο Λαοκόντα ο Λέσινγκ αυτό αναγκάστηκα να το χρησιμοποιήσω και με τους φίλους που είναι στην ομάδα της οπτικής ποίησης, ότι ο Λέσινγκ κάνει μια τομή στον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβανόμαστε το ut pictura et poesis, καλά το λέω ως η εικόνα και η ποίηση, ότι δεν είναι ως η εικόνα. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Το ένα ανήκει στον χώρο, το άλλο ανήκει στον χρόνο. Δεν μπορεί ο τοξότης, ο γλυπτός, να αφήσει το βέλος να φύγει από το τόξο. Στην αφήγηση του Όμηρου, στην Ηλιάδα, αφήνει
Και βλέπουμε που πάει και τον εκιβόλο Απόλλωνα, ο οποίος καταστρέφει τους εχθρούς των προστατευομένων του κτλ. Επομένως, είναι δύο πράγματα ξεχωριστά. Παρότι έχουμε την κινούμενη εικόνα, και η κινούμενη εικόνα χρειάζεται μια κειμενική παρέμβαση, το μοντάζ, για να γίνει. Τα μονοπλάνα, το film verité, μπαίνω σε άλλα, γελάει η Βίκη, αλλά ως εδώ, δεν λέω τίποτα. Κύριε Ρουσάκη, για να συνδέσετε με την προηγούμενη, με τον προηγούμενο, εμείς δηλαδή εδώ ήρθαμε πρώτα ως ghostwriters. Και επειδή αυτή είναι η ιδέα της Σοφίας, είπαμε να αποκτήσουμε ένα φόρο τιμής σε αυτό τον τίτλο. Γι' αυτό μιλήσαμε για τον συγγραφέα φάντασμα της εικόνας. Πώς σου φαίνεται? Αθηνούλα. Κάθε εργοτέχνης προϋποθέτει μια ιδέα που την καταλαβαίνει άλλη, αλλά δεν χρειάζεται κείμενο. Δηλαδή, όταν φτιάχνανε οποιοδήποτε είτε καλλιτέχνης είτε τεχνίτης, κάτι που έφτιαχνε, είναι μια κειμενική εκδήλωση τέχνη, που σημαίνει ότι γίνεται αντιληπτή με τους όρους της, βεβαίως της κάθε εποχή. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι λέγανε κάποιοι του 14ου, ιδίως τα θρησκευτικά που δεν τα καταλαβαίνουμε. Αλλά ήταν άμεσα αντιληπτό για τους συνήκους του, για τους σύγχρονους. Δηλαδή και αρχαίοι φτιάχναν αγάλματα στατικά και οι άλλοι ξέραν όλη την ιστορία από πίσω και συγκινούνταν όταν το βλέπαν αυτά τα αγάλματα. Δεν φτάνει εκτός αν φτάσουμε στην αφηρημένη τέχνη, οπότε εκεί πέρα, αλλά εκεί γίνεται. Το αίτημα είναι η ανάγνωση η ανάγνωση του έργου προϋποθέτει την προφορική. Ο Αλμπέρτη ως θεωρητικός της αναγέννησης προτρέπει να διαβάσεις τον κείμενο. Την απέτηση. Αυτό εγώ το θεωρώ σωτήριο. Το εκρεμές αυτό γυρίζει, έτσι. Και ας πούμε από τον Ιμπρεσιονισμό πάει στην ενοιολογική τέχνη. Και πολλές φορές η κατάργηση του μέτρου εκτρέπει προς τη μια κατάσταση που είναι μόνο μια εικόνα που σταματά στον πάτο του ματιού και στην άλλη που εξατμίζεται η εικόνα τελείως. Στην ενοιολογική τέχνη αυτό είναι το πρόβλημα. Πάντα υπάρχει ιδέα. Idea κτλ. Πάντα υπάρχει ιδέα. Η ιδέα όμως εξαϊλώνει το έργο. Γι' αυτό και η Λούσι Λίπαρτ γράφει τα 6 χρόνια The Dematerialization of Art. Η περιπέτεια της conceptual που συγκεφαλαιώνεται σε αυτό το χρονικό είναι η αποϊλοποίηση της τέχνης. Επομένως το εκκρεμές αυτό καμιά φορά χάνει το μέτρο όταν φτάνει στην ακραία του θέση, ξαναγυρίζει. Και τότε έχει την ανάγκη το κείμενο. Γι' αυτό και είναι. Yes, please. Αυτό λέω. Ο Μακλούαν γιατί έλεγε ότι οι εγγράμματοι δεν καταλαβαίνουν τις εικόνες στα media, ας πούμε? Ο Μακλούαν ήταν υπέρμαχος της ενεαυτό ανάγνωσης του κάθε μέσου και έλεγε ότι το ίδιο το μέσον είναι το μήνυμα, είναι το περιεχόμενο. Είναι μια παρατήρηση του Μακλούαν, κοντά σε άλλες, έτσι. Εγώ δεν θεωρώ ότι το βιβλίο είναι η προέκταση του ματιού, ούτε ότι ο τροχός είναι η προέκταση του ποντιού. Θέλει λίγο να στραμπουλήξεις τα πράγματα για να το πεις αυτό. Δέχομαι όμως ότι ήταν ιδιοφυής άνθρωπος, ο οποίος, ας πούμε, η ιδέα του οικουμενικού χωριού, το Global Village, όταν τα έγραψε στο War and Peace in our Global Village, καταρχήν ήταν τόσο ξένη η ιδέα του Global,
αυτό που λέμε globalization σήμερα την επιπύλα τέλος της δεκαετίας του 60 που έλεγες τα χάσε ο ιερός. Εντάξει, γιατί ήταν ένα είδος ιερό βιβλίο, το Medium is the Message. Και περνάμε μετά στο War and Peace και ο ίδιος, πρέπει να σου πω ότι το αγόρασα πάρα πολύ φθηνά στο eBay, 20 ευρώ, έκαμε ένα βιβλίο οπτικής ποίησης, το οποίο έχει τρομακτικό ενδιαφέρον πριν να γράψει το Medium is the Message, που φλερτάρει πάρα πολύ με την προθεωρητικά με την οπτική ποίηση, που έτυχε ενδιαφέρον τέτοιο. Δεν φοβόμαστε ότι ο Χρυσοβόλος να αφήσει το βέλος. Φοβόμαστε. Είναι ένας φόβος απέναντι στο Χρυσοβόλος. Δεν το αφήνει ποτέ, αλλά αν το αφήσει όμως θα το βλέπεις. Να σούρτεται, ναι. Πάντα δεν... Ναι, βέβαια. Εξαλλού, όπως έλεγε ο Φρόιντ, μην κάνετε συνέχεια, κάνετε και λίγο εξηλανήτευση. Έρχονται τα βέλη, έρχονται, κάνετε λίγο sublimation. Και μπορούμε να... Παίζετε. Μπορούμε να αφαιρέσουμε κομμάτια επιστήμης, αλλά δεν μπορούμε να τα αφαιρέσουμε. Αν πιάσουμε από το θέμα, που ήταν η οικογένεια, δεν είχε ένα κομμάτι επιστήμης σε αυτά τα πράγματα. Ναι. Η παρατήρηση, μπορούμε να ξεχωρίσουμε το ένα από το άλλο. Όχι, δεν χρειάζεται να ξεχωρίσουμε. Γιατί, εκτός αν δεν κατάλαβα τι με ρωτάς λίγο. Θέλω να πω, εγώ νομίζω ότι δεν χρειάζεται. Γιατί να... επιστήμενα, ναι, δεν είναι. Συμπληρώνω. Πολύ ωραία. Άλλο. Ο κύριος Μάνη. Περνάει και νομίζω αρκετά ο Δοξιάδης παίρνει από το Μακλούαν και μετά με την Οικουμενόπολη και με το... Ναι, εντάξει, δεν λέω ότι αυτές δεν ήταν ιδέες που... Ναι. Και μετά οι καταστασιακοί με τον Κωνσταντέν κάνουν αυτό το πράγμα. Όλα αυτά, αλλά... Σίγουρα. Λέω για τον Μακλούαν ειδικά, μέσα στο έργο του. Και λέω ότι το Global Village και τα λοιπά. Ναι. Που χρησιμοποιείται αυτό το σκίτσο που είναι πάρα πολύ ωραίο, που είναι η Ζουλού με τα κόκκαλα περασμένα, ότι είναι καθισμένη γύρω-γύρω από μια τηλεόραση, το οποίο είναι επίσης. Λέει Our Global Village. Ήταν και καλεσμένος στον Δοξιάδη στα τελευταία συνέδρια στη Βίλα, ο Μακλούαν. Δηλαδή με τη Μάργαρετ Μίτ. Με τη Μάργαρετ Μίτ. Ήταν νομίζω στο ίδιο συνέδριο καλεσμένοι. Και ήταν σε αυτό που σου είπα τελευταία φορά ότι υπήρχε ανακοίνωση του ΠΑΚ, έβγαλε τεύχος και κατέγγειλε το συνέδριο της Δήλου ότι εδώ, γιατί ήταν επί Χούντας και κατέγγειλε και απάντησε η Μάργαρετ Μίτ με τον Μακλούαν, το προσυπόγραφε ότι εμείς δεν ασχολιόμαστε με τον έναν πολιτικό κρατούμενο μουσικό ο οποίος είναι γνωστός, αλλά με την επιστήμη προσπαθούμε να είμαστε να ελευθερώσουμε τους υπόλοιπους. Να μην κάθομαι εγώ εδώ πέρα που είναι. Είναι σαν να είμαι δάσκαλος.